90 λουδοχείρες και 167 ακαθορίστου κατάσταση. Όπο, τι πλήθος! Είναι βέβαια και μερικές άλλες, αλλά δεν θέλω να τις εκθέσω. Εσύ είσαι σωστός Καζανόβας. Δεν με πιστεύετε, όχι κύριε Θόδωρε, για όλα τα άλλα εντάξει, μπορώ να μην σας πιστεύω. Αλλά στο κεφάλαιο αυτό έχετε κάτι άλλο, κάτι που τραβάει, κάτι... Μια γοητεία ακαθόριστη. Γοητεία. Ναι, δεν σας το έχουν πει. Με τον Παρντόν. Με δουλεύετε ή σας δουλεύω, για να ξέρω. Κύριε Θόδωρε, σας παρακαλώ τότε, άμα δεν σας αρέσει, να αλλάξουμε συζήτηση. Όχι, να μην αλλάξουμε συζήτηση. Να την προχωρήσουμε. Για πείτε μου, κυρία Τζέννη, ξέρετε εσείς καμία γυναίκα που να γοητεύτηκε από τη γοητεία μου? Ξέρω. Όχι, μη μου τα κάνετε αυτά, κυρία Τζέννη, δεν παίζω. Γιατί, τι πάθατε? Κυρία Τζέννη, καθίστε καλά. Γιατί θα βρείτε κανένα πελά μαζί. Και δεν είναι που θα βρείτε εσείς τον πελά σας, θα βρω και εγώ τον πελά μου μαζί σας. Κύριε Θόδωρε, θα μου πείτε σας παρακαλώ κάτι? Τι? Πώς κατακτάτε τις γυναίκες? Με το μάτι. Απλά με το μάτι? Έχω ένα ειδικό βλέμμα που δεν μπορεί να της αδεί καμία γυναίκα. Πώς είναι αυτό το βλέμμα? Φανταστείτε μία φορά κοίταξα σε μία καλόγρια και πέταξε το ράσο. Πέστε μου, πώς είναι αυτό το βλέμμα, κύριε Θόδωρε? Να έτσι. Τι πάθατε? Δεν ξέρω. Κάτι έπαθα. Θα έβαλα μεγάλη δόση. Σας παρακαλώ, μην με κοιτάζετε έτσι. Σας παρακαλώ, εγώ είμαι μια τίμια γυναίκα και δεν θα πατήσω ποτέ, ποτέ. Αχ, τον άντρα μου. Ή αυτή είναι μεγάλη μάρκα ή εγώ είμαι εγώης και δεν το έχω καταλάβει. Έλα εδώ, κούλα. Ορίστε κύριε Θόδωρε, θέλετε τίποτε? Για κοίταξε με, νιώθεις κάτι? Αχ, νιώθω. Τι νιώθεις? Γλύκες κύριε Θόδωρε, γλύκες. Όχ, για έλα πιο κοντά. Καλά κρατά. Τι σημαίνει βρασίδα? Θα δεχτείτε, θα δεχτείτε. Ποιος είναι? Ποια κυρία? Πώς τη λένε? Κάτι με φαΐ έμοιασε. Πίτσα, καλλιτέχνης. Θα μπορούσα να δω τον κύριο Φερέκη, παρακαλώ? Δυστυχώς κυρία μου απουσιάζει. Αλλά θα μου επιτρέψετε να παρατηρήσω ότι κάνετε μια μικρή παρατυπία. Θα έπρεπε να αναγερθείτε πρώτα. Καλέ σοπάτε. Τι είναι μεταξύ μας? Γνωριζόμαστε εδώ με τον κύριο Φερέκη. Να το περιμένω, Νομίζω όμως ότι θα αργήσει να γυρίσει. Δεν νομίζω. Προλίγου ήταν εδώ ο σύζυγός μου και ο κύριος ιδιαίτερος του τηλεφώνησε. Εγώ τηλεφώνησα, κυρία μου. Α, εσείς είστε ο κύριος ιδιαίτερος. Μάλιστα, κυρία μου. Μπορείτε να του κάνετε ένα τηλεφώνημα ακόμα? Επιμένετε. Φάτε τι. Μπορώ να χαλάσω χατήρι σε μια τόσο όμορφη καλλιτέχνηδα? Αχ, είστε πολύ καλός. Σοπάτε. Έλα Μανώλη, εσύ είσαι? Εδώ Θόδωρος. Μήπως είναι στον Υπουργό ο κύριος Φερέκη? Μου τον δίνει σε παρακαλώ. Είστε τυχεροί εκεί? Δώστε μου τον. Απάπα δεν κάνει. Ναι κύριε Φερέκη, είναι εδώ η κυρία Πιτσακίτσα. Ρωτά τι κάνει. Καλά, ευχαριστώ. Καλά, ευχαριστεί. Τι έγινε με την υπόθεσή της? Κάνατε κάτι? Μάλιστα. Θα γίνει. Πότε θα τον δω για να μου πει? Πότε θα είστε για να της πείτε? Τι? Α, θα αργήσετε. Μάλιστα. Εντάξει, θα της το πω κύριε Φερέκη. Ναι, θα της το πω κύριε Φερέκη. Μάλιστα κύριε Φερέκη. Ναι,
συνέβη, κύριε Φερέκη? Μόλις μπήκε ο αδερφός στο γιατρό και η καλλιτέχνη του της εσείς. Ναι, γεια σας, κύριε Φερέκη. Καλημέρα σας, γιατρέ μου. Ομοιώτης. Τι είσαστε, γιατρέ μου? Μοιάζουμε. Φτιστός ο βουλευτής. Πολύς κόσμος σου μπερδεύει. Α, μια και σας γνώρισα, γιατρέ μου, μου κάνετε μια χάρη, παρακαλώ. Από προχθές νιώθω ένα πόνο εδώ. Μήπως είναι σκολικοειδίτης? Με έκαψε. Μα κυρία μου, μπορώ να εκφέρω έτσι γνώμη. Αυτά τα πράγματα χρειάζονται εξέταση. Καλέ, και δεν με εξετάσετε μια στιγμούλα. Μας αφήνετε, σας παρακαλώ. Γιατρέ μου, κάντε τη δουλειά σας. Δεν βλέπω εγώ. Ναι, γιατρέ μου, πάρτε το χέρι σας εδώ. τίποτα, κύριε Φερέκη, μην κάνετε έτσι. Τι λέτε τίποτα, τι θα πούμε τώρα σε τσέλη? Την αλήθεια. Ας πούμε και μια φορά την αλήθεια. Δεν χάλασε ο κόσμος, τόσα ψέματα έχουμε πει. Να πούμε και μια φορά την αλήθεια. Τι έσχος ήταν αυτό, τι ρεφιλίκια ήταν αυτά. Κυρία Τζέννη, μην κάνετε έτσι. Να σας πω εγώ τι έγινε. Μπαίνει μέσα η καλλιτέχνηδα, εγώ παίρνω τάχα τον κύριο Φερέκη για κύριο τον Ρουσφέτη και εκείνη τη στιγμή μπαίνει ο κύριος Φερέκη. Τι να κάνω κι εγώ, της λέω, αυτός δεν είναι ο βουλευτής, είναι ο αδερφός του γιατρό. Και η καλλιτέχνηδα αυτοδηγήθηκε αμέσως. Αυτά τα τερατώδη ψέματά σας θα